Έχεις κυταρίτιδα, πώς να την εξαφανίσουμε? Dry brushing ή αλλιώς στεγνό βούρτσισμα. Θα χρειαστείς μόλις δύο προϊόντα. Τη συγκεκριμένη βούρτσα, είναι πάρα πολύ μαλακή, με αυτό εδώ το κονταράκι, τύπου 5 ευρώ κάνει. Και ένα λαδάκι για την κυταρίτιδα. Εγώ έχω αυτό εδώ, μου αρέσει πάρα πολύ. Εσύ μπορείς να πάρεις όποιο θέλεις, αρκεί να είναι για κυταρίτιδα και να δημιουργεί μια τύπου θερμότητα όταν το απλώνεις. Πριν σου πω τη διαδικασία, θέλω την περίοδο που θα το κάνεις αυτό να πίνεις λίγο παραπάνω νερό και να μειώσεις λίγο τη ζάχαρη, εάν καταναλώνεις αρκετή. Δεν σου λέω να την κόψεις. Και να προσθέσεις και 10 λεπτά στην ημέρα σου λίγο γυμναστική στο σπίτι ή λίγο περπάτημα έξω. Δεν λέω να κάνεις κάτι τρελό. Δύο πράγματα που μας προσφέρει είναι η καλή κυκλοφορία του αίματος και η λεμφική αποσυμφόρηση. Πώς λοιπόν θα το χρησιμοποιήσεις? Θέλω 15 λεπτά μέσα στην ημέρα σου με ανεβιβασμό.